Ο Αγιούμπ El Kaabi, η πορεία ενός σπουδαίου σκόρερ από το Μαρόκο έως την κορυφή του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Ο Αγιούμπ El Kaabi είναι πλέον ένα από τα πιο λαμπρά ταλέντα στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο, με μια καριέρα που ξεκίνησε από ταπεινές ρίζες και εξελίχθηκε σε μία από τις πιο συναρπαστικές ιστορίες επιτυχίας. Με αστήρευτη θέληση και σπάνιο ταλέντο, κατάφερε να ξεχωρίσει τόσο στις εγχώριες λίγκες, όσο και στα ευρωπαϊκά γήπεδα, φτάνοντας σήμερα να αποτελεί σημείο αναφοράς για τον Ολυμπιακό και την Εθνική Μαρόκου. Ο Αγιούμπ El Kaabi γεννήθηκε τον Ιούνιο του 1993 στην Καζαμπλάνκα του Μαρόκου, σε μια φτωχική συνοικία. Από μικρός είχε μία και μοναδική αγάπη, το ποδόσφαιρο. Ξεκίνησε να παίζει στην ομάδα της γειτονιάς του, τη Racing, όπου και υπέγραψε το πρώτο του επαγγελματικό συμβόλαιο στα 21 του χρόνια. Μέχρι τότε, εργαζόταν ως ξυλουργός στην οικογενειακή επιχείρηση. Αρχικά, λόγω της εξαιρετικής φυσικής του κατάστασης, αγωνιζόταν ως αριστερό μπακ. Στη συνέχεια μεταφέρθηκε στο κέντρο, όμως το ένστικτο του σκόρερ τον οδήγησε στην κορυφή της επίθεσης. Στο τέλος της σεζόν 2014-15, η ομάδα του πέτυχε την άνοδο στην πρώτη κατηγορία του μαροκινού ποδοσφαίρου. Το μεγάλο βήμα στην καριέρα του ήρθε 3 χρόνια αργότερα, όταν υπέγραψε με την AS Berkane. Στην πρώτη του σεζόν στην κορυφαία κατηγορία του Μαρόκου, σημείωσε 18 γκολ σε 29 αγώνες, τραβώντας την προσοχή μεγαλύτερων συλλόγων. Η σκληρή δουλειά και το σπάνιο ταλέντο του τον ανέδειξαν ως έναν από τους κορυφαίους επιθετικούς της χώρας. Το 2018, έπειτα από μια εξαιρετική πορεία στο Πρωτάθλημα Εθνών Αφρικής, African Nations Championship CHAN, όπου αναδείχθηκε πρώτος σκόρερ με 9 γκολ, πήρε μεταγραφή στην Κίνα για την Hebei China Fortune. Στη διάρκεια της θητείας του εκεί, 2018-2019, πέτυχε 9 γκολ σε 28 αγώνες. Παρότι είχε την επιλογή να παραμείνει, προτίμησε να επιστρέψει στην πατρίδα του. Το 2019 υπέγραψε στη Wydad Casablanca, έναν από τους ιστορικότερους συλλόγους του Μαρόκου. Εκεί απέδειξε ξανά την αξία του, οδηγώντας την ομάδα στην κατάκτηση του πρωταθλήματος και του CAF Champions League. Παράλληλα, αναδείχθηκε πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος, επιβεβαιώνοντας πως η αποχώρησή του από την Κίνα δεν ήταν βήμα πίσω, αλλά μια νέα ευκαιρία για να λάμψει. Το 2021 έκανε το άλμα στην Ευρώπη, υπογράφοντας με τη Hatayspor στην Τουρκία. Στην πρώτη του σεζόν πέτυχε 18 γκολ σε 32 εμφανίσεις στη Super League. Δυστυχώς όμως, το 2023, ένας καταστροφικός σεισμός στην Τουρκία είχε ως αποτέλεσμα τη διάλυση της ομάδας. Ο El Kaabi έμεινε ελεύθερος και μετακόμισε στο Κατάρ για λογαριασμό της Al Sadd, όπου αγωνίστηκε μέχρι το τέλος της σεζόν, σκοράροντας 6 φορές σε 13 μάτς. Το καλοκαίρι του 2023, ο Ολυμπιακός τον απέκτησε ως ελεύθερο, θεωρώντας τον αρχικά ως εναλλακτική επιλογή στην επίθεση. Ωστόσο, καθώς η ομάδα δεν απέκτησε άλλον βασικό επιθετικό, ο El Kaabi άρπαξε την ευκαιρία και απέδειξε την αξία του. Η σεζόν 2023-24 ήταν ονειρική. Σημείωσε 17 γκολ στη Super League. Σκόραρε 16 γκολ στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, γράφοντας ιστορία. Πέτυχε το μοναδικό γκολ στον τελικό του Conference League, χαρίζοντας στον Ολυμπιακό το πρώτο ευρωπαϊκό τρόπαιο ελληνικού συλλόγου. Παράλληλα, εδραιώθηκε ως βασικός επιθετικός της Εθνικής Μαρόκου, έχοντας μέχρι σήμερα 28 διεθνή γκολ. Το καλοκαίρι του 2024, παρά τις φήμες για μεταγραφή του σε κορυφαία ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, ο Ολυμπιακός κατάφερε να τον κρατήσει, προσφέροντας του νέο συμβόλαιο έως το 2026, με συνολικές απολαβές 5 εκατομμύρια ευρώ, χωρίς τα μπόνους. Στη σεζόν 2024-25, ο El Kaabi συνεχίζει εντυπωσιακά, όντας ακόμα πιο επιδραστικός, παίζοντας σημαντικό ρόλο στο εγχώριο double, πρωτάθλημα και κύπελο που κατέκτησε ο Ολυμπιακός. Συγκεκριμένα, είχε 7 γκολ στο UEFA Europa League, πρώτος σκόρερ της League Phase, 18 γκολ στη Super League, 2 γκολ στο κύπελο, συμπεριλαμβανομένου και αυτού στον τελικό, και 7 assist σε όλες τις διοργανώσεις.
Τα συνολικά επιτεύγματα του Αγιούμπ Ελ Κααμπή, παρότι μόλις 32 ετών και έχοντας ξεκινήσει την επαγγελματική του καριέρα πριν περίπου 11 χρόνια, ο Ελ Κααμπή έχει καταγράψει αξιοσημείωτα ρεκόρ. Πρώτος σκόρερ σε μία σεζόν ευρωπαϊκών διοργανώσεων από Αφρικανό παίκτη 2023-24. Πρώτος σκόρερ του Ολυμπιακού σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις από το 1959, σε μόλις 27 συμμετοχές. Πρώτος σκόρερ UEFA Europa Conference League 2023-24. Πρώτος σκόρερ στο Πρωτάθλημα Εθνών Αφρικής 2018. Πρώτος σκόρερ της League Phase στο UEFA Europa League 2024-25. Πρώτος σκόρερ του Ολυμπιακού στο Europa Conference League. Πρώτος σκόρερ της Super League 2023 με 24, κανονική περίοδος. Ο Ελ Κααμπή έχει ήδη γράψει ιστορία, αλλά η πορεία του δεν σταματά εδώ. Συνεχώς βελτιώνεται και φυσικά όλοι ανυπομονούμε να δούμε τι θα ακολουθήσει στα επόμενα χρόνια. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται η σημερινή μας ιστορία σχετικά με τη ζωή ενός πολύ σπουδαίου ποδοσφαιριστή. Τα λέμε στην επόμενη. أو لقب الفريق اليوناني في أوروبا يعني هذا الشيء كيجيني فخر.